Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για την καλλιέργεια του δεντρολίβανου. Αυτό είναι το δεντρολίβανο εδώ. Το δεντρολίβανο είναι ένα χρήσιμο αρωματικό φυτό που πρέπει να έχουμε στον κήπο μας. Είναι επίσης γνωστό με το όνομα αρισμαρί ή ρόσμαρι. Μπορούμε επίσης να καλλιεργήσουμε το δεντρολίβανο τόσο από τον κήπο μας και σε γλάστρα. Είναι πολυετής θάμνος που μπορεί να ζήσει μέχρι 30 χρόνια και φτάνει σε ύψος μέχρι τα 2 μέτρα. Έχει πολλά κλαδιά και πυκνό βελονοειδές φύλλωμα. Αυτό είναι το φύλλωμά του δεντρολίβανου. Είπαμε, έχει πολλά κλαδιά με πυκνά βελονοειδή φύλλα και αρωματικά άνθη με απαλό μπλε ή λευκό χρώμα την περίοδο της άνοιξης και του καλοκαιριού. Υπάρχουν πολλές ποικιλίες δεντρολίβανου, άγριες και καλλιεργούμενες. Και ενδιαφέρον έχει από αυτά το έρπον δεντρολίβανο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε κρεμαστά καλάθια για να πέφτουν τα κλαδιά του σαν καταράκτες ή να καλύψουμε κάθετες επιφάνειες. Λοιπόν, χρήσεις. Χρησιμοποιείται στη μαγειρική, σε κρέατα και ψάρια και στη βιομηχανία καλλυντικών και φαρμάκων χάρη στις μοναδικές ιδιότητες που έχει το αιθέριο ελαιότο. Το δεντρολίβανο αναπτύσσεται εύκολα σε περιοχές με μεσογειακό κλίμα και ξηροθερμικό περιβάλλον. Είναι ανθεκτικό στην παγωνιά και τις χαμηλές θερμοκρασίες, παρόλα αυτά χρειάζεται προστασία από τους βόρειους ανέμους. Μπορεί να προσαρμοστεί σε πολλούς τύπους εδαφών. Ευδοκιμεί όμως καλύτερα σε ελαφριά εδάφη με καλή αποστράγγιση και ουδέτερο pH. Το δεντρολίβανο έχει μικρές απαιτήσεις σε νερό. Τον πρώτο χρόνο της ζωής του κάνουν μικρά και συχνά ποτίσματα για να ριζώσει καλύτερα. Μετά, όσο αναπτύσσεται, ποτίζουμε λιγότερο, μια φορά την εβδομάδα. Κλάδεμα. Το δεντρολίβανο λαδεύεται στο τέλος του χειμώνα ή τις αρχές του φθινοπόρου μετά το τέλος της ανθοφορίας. Μπορούμε να περιορίσουμε την ανάπτυξη του δεντρολίβανου κλαδεύοντας κάθε χρόνο τις κορυφές του. Μπορούμε να τις κλαδέψουμε, κλαδεύουμε τις κορυφές του. Και έτσι περιορίζουμε την ανάπτυξη του δεντρολίβανου. Μπορούμε κάθε 3 με 4 χρόνια να κάνουμε κλάδεμα ανανέωσης κλαδεύοντας σε χαμηλό ύψος, γύρω στα 10 με 15 εκατοστά από το έδαφος, για ανανέωση. Πολλαπλασιασμός του δεντρολίβανου. Ο πολλαπλασιασμός του δεντρολίβανου γίνεται με μοσχεύματα, σπόρους και παραφιάδες. Εδώ να αναφέρω ότι όταν παίρνουμε παραφιάδες από ένα φυτό για να κάνουμε ένα καινούριο φυτό, το καινούριο φυτό αυτό θα βγάζει συνέχεια παραφιάδες και μπορεί να μας γεμίσει τον κήπο μας ή το χώρο όλο δίπλα που έχουμε φυτέψει το φυτό μας. Γι' αυτό προτιμάμε ή με σπόρους ή με μοσχεύματα. Για τα μοσχεύματα κόβουμε την περίοδο της άνοιξης βλαστούς μήκους 10 εκατοστών από τις κορυφές και αφαιρούμε τα φύλλα της βάσης φέρουμε έτσι τα φύλλα και μετά
Μπορούμε να αγοράσουμε ορμόνη ριζοβολίας για ξυλώδη, να βουτήξουμε τα μοσχεύματά μας μέσα στο νερό για 1-2 εκατοστά, 2 εκατοστά περίπου, μετά να τα βάλουμε μέσα στην ορμόνη και στη συνέχεια να τα φυτέψουμε. Τα φυτεύουμε σε μία γλάστρα, ανοίγοντας διαδοχικά τρύπες για να βάλουμε μέσα τα μοσχεύματά μας. Με ένα ξύλο ανοίγουμε τις τρύπες για να μην φύγει η ορμόνη που βάζουμε πάνω. Και στη συνέχεια ποτίζουμε τα φυτά μας. Μετά από 3 με 4 μήνες τα μοσχεύματα αυτά θα έχουν βγάλει ρίζες και θα είναι έτοιμα για μεταφύτευση. Εδώ βλέπουμε κάποια μοσχεύματα που είχαν βάλει πιο νωρίς και τώρα είναι έτοιμα για μεταφύτευση. Αυτά είναι τα μοσχεύματά μας, μπορούμε να κάνουμε την μεταφύτευση. Και εδώ έχουμε πάλι ριζωμένα μοσχεύματα. Αυτό είναι έρπον δεντρολίβανο, το προηγούμενο είναι από το φυτό μας. Το ίδιο, αυτό είναι από μια άλλη ποικιλία που είναι το έρπον δεντρολίβανο. Αυτά για την καλλιέργεια του δεντρολίβανου. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και τα λέμε σε ένα καινούριο βίντεο με μια καινούρια καλλιέργεια. Ευχαριστώ, γεια σας.